ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά. Απαιτώ από όλους να είναι περήφανοι για τη χρονιά που πέρασε, για το έργο τους και την προσφορά τους. Αισθάνομαι ιδιαίτερα υπερήφανος εγώ προσωπικά, διότι έχω ένα τμήμα αυτοδιοικούμενο, στελεχωμένο από επαγγελματίες, που ο καθένας ξέρει τη δουλειά του και δεν έχει ανάγκη από βερβέναγα πάνω από το κεφάλι του για να του λέει τι θα κάνει. Η δουλειά λοιπόν του υπευθύνου δεν είναι να είναι επιλογίας. Η δουλειά του υπευθύνου είναι να βρίσκει τρόπους ανάπτυξης του τομέα, να βρίσκει μεθόδους βελτίωσης των παρεχόμενων υπηρεσιών και να τις εισηγείται στη διοίκηση. Ό,τι και αν περάσαμε ως ομάδα, μνημόνια αλλαγές κυβερνήσεων, δεν κάναμε ούτε βήμα πίσω. Είχαμε βέβαια κάτι που μας έπληξε, τις αλλαγές διοικήσεων, που δεν μας επέτρεψαν να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Διότι το ΕΚΑΒ είναι ένας τεράστιος σκόρπιος οργανισμός και μέχρι να ενημερωθούν και να φτάσουν σε ποσότητες αμεληταίες όπως είναι τα δίκυκλα του ΕΚΑΒ πρέπει να περάσουν πολλά χρόνια. Ευχόμαστε οι διοικήσεις στο ΕΚΑΒ να μένουν 10 με 15 χρόνια ώστε να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Ακολουθούμε διαφορετική προσέγγιση στις σχέσεις μας με τις διοικήσεις. Τους θέλουμε συνεργάτες και δεν ψάχνουμε άλλους τρόπους. Πήραμε γι' αυτό λοιπόν την πρωτοβουλία, αντί να καταγγείλουμε τη διοίκηση που πέρασε από το τομέα μας, να καλέσουμε τον κύριο Αντιπρόεδρο του ΕΚΑΒ για να του δείξουμε έμπρακτα τις προθέσεις μας. Εύχομαι σε όλους προκαταβολή προθέσεων. Καλή χρονιά και πάντα όρθιοι. Το βάλε τώρα. Για να μην μπερδεύεσαι.